Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, απόψε είναι 31 Οκτωβρίου, Βρίου 2023, ημέρα Τρίτη. Τελείωσε και ο Οκτώβριος. Να πω με τι ήταν συνδεδεμένος αυτός ο μήνας στα παιδικά μου χρόνια. Καταρχάς, αυτόν το μήνα τελείωναν περισσότερες δουλειές, τρίγος, πετιμέζια κτλ. Και άρχισαν οι γυναίκες να προετοιμάζουν τα ζυμαρικά για το χειμώνα. Δηλαδή μακαρόνια, φιλωτά, έτσι αυτά τα φύλλα δεν ξέρω πώς τα λέτε, τραχανάδες, κουσκούσια, τέτοια πράγματα, τα οποία ήταν μια διαδικασία τρομερή. Γιατί τη νιώθαμε όλοι? Γιατί τα άπλωναν στα μπαλκόνια και στους εξώστες για να στεγνώσουν, μετά να τα αποθηκεύσουν σε ειδικά πανιά μέσα για το χειμώνα. Επίσης είχαμε το τίναγμα της καρυδιάς στις αρχές του Οκτώβρη και αυτό ήταν μια διαδικασία, ο τρίγος, τρομερή ιστορία. Αλλά αυτό που το νιώθαμε πιο πολύ ήταν το πετιμέζι. Είναι καταρχάς από το αμπέλι και αργότερα από το γουρούνι που σφάζανε τα Χριστούγεννα εξαρτιόταν η οικονομία του σπιτιού από το πετιμέζι όλο το χρόνο, από το γουρούνι μέχρι το Πάσχα. Σε ό,τι αφορά τα πετιμέζια, μαζεύαμε τα σταφύλια, τα πατούσαμε, ήταν και η μεγάλη μας χαρά, πλύσιμο τα πόδια, κόψιμο καλό τα νύχια και μετά πατούσαμε με τα πόδια. Τώρα είναι μηχανές, ξεχάστε τα αυτά. Ερχόταν και οι μέλισσες, τρώγαμε και κάναμε τσίμπημα. Και μετά μούστος, ένα μέρος του μούστου το κάναν κρασί, το αφήναν κάποιες μέρες αναλόγως γλυκό ή μπρούζικο ή σκληρό και ξηρό, και το μισό μούστο σχεδόν τον χώριζαν και τον έβαζαν σε μεγάλα, τουρκική λέξη είναι, ταβάδες μεγάλους, δηλαδή διάμετρο 1-1,5 μέτρο, στις αυλές των σπιτιών. Έφερναν ξύλα ειδικά από το βουνό για αυτή τη διαδικασία και έβραζαν περίπου 2 μέρες, έβραζαν αυτό το μούστο, έβαζαν μέσα και ένα χώμα ειδικό που έπαιρναν από τον αράπη, ένα μέρος που είχαμε που έβγαζε ένα άσπρο χώμα, άλλοι βάζουν τέτοια στάχτη. Εμείς βάζαμε αυτό το άσπρο χώμα για να μην χαλάει το μέλι, το πετιμέζι. Έβραζαν 2 μέρες για να γίνει καλό πετιμέζι, 2 μέρες. Γιατί τι ήθελα να το αναφέρω αυτό, τι σκεφτόμουν αναπολώντας πάντα τα χρόνια στο χωριό που ήταν ωραία χρόνια. Πλούσιοι ήμασταν σε όλα εκτός από χρήματα, είχαμε τα πάντα, πλούτος τεράστιος, παραγωγή. Εκεί λοιπόν τη δεκαετία του 60 δεν είχαμε φως, ήρθε επί Χούντας, ήρθε τέλη του 60, 68, 69, 70 και γι' αυτό το χωριό ήταν σκοτεινό, όπως καταλαβαίνετε, δεν υπήρχαν ούτε φώτα ούτε τίποτα, μόνο οι λάμπες, οι γαζόλαμπες που είχαμε στα σπίτια που δεν φαινόταν από μακριά. Τα 2 βράδια αυτά που έκαιγαν, ξέρετε, συνήθως μαζί όλες οι οικογένειες, όλα τα σπίτια έβραζαν το πετιμέζι στις αυλές. Αν ερχόσουν έξω από το χωριό, ειδικά από ψηλά, έβλεπες ένα χωριό να φωτάζει, φως από τις φωτιές, και φυσικά η μυρωδιά αυτή που αναδυόταν από τα πετιμέζια. Κάναμε πετιμέζια και τα άλλα τα λέγαμε, αυτή δυστυχώς τουρκική λέξη είναι, ρετσέλια από καρπούζι, με σταφύλι, με ρόγα από σταφύλι, και βάζαν και άλλα και με κολοκύθι και κάνανε γινόταν σαν γλυκό. Καταπληκτικά πράγματα. Σήμερα στο χωριό μου αμφιβάλλω αν κάνουν 5 οικογένειες πετιμέζι. Κάνει μια θεία μου, η αδερφή της μάνας μου που ζει ακόμα, η μόνη που αντέχει και κρατάει το έθιμο. Να είσαι καλά, θεία. Λοιπόν, αυτά για το χωριό, αυτά για αυτές τις διαδικασίες, αποχαιρετώντας τον Οκτώβρη.
να πάμε τώρα έχω δύο σχόλια σε σχέση με τα χθεσινά πάλι. Το βιβλίο που αναφέρει αυτή η αθλιότητα, απίστευτη αθλιότητα για το 40, είναι στο βιβλίο της 5ης Δημοτικού, το βιβλίο της γλώσσας. Προσέξτε, δεν ξέρω αν διδάσκεται σήμερα, μπορεί να έχει αποσυρθεί. Εγώ το λίμα το έχω από το βιβλίο του Νατσιού που εκδώσαμε, πότε, για να δω εδώ. Ήταν από αρκετά χρόνια, πρωτού ασχοληθεί με την πολιτική δηλαδή, για να μην... Λοιπόν, εκδόθηκε το 2020. Αγράμματα σπουδάματα, βιβλία Σάββανα του Γιάννους. Δηλαδή με αυτά τα βιβλία μας σαβανώνουν να μας στείλουν από εκεί που ήρθαμε. Άρα για όσους ρωτάνε και είναι αρκετοί σε ποιο βιβλίο, ορισμένοι δεν πιστεύουν ότι διδάχθηκε τέτοια πράγματα. Ναι, διδάχθηκε τέτοια πράγματα στο ελληνικό σχολείο. Είπαμε γιατί. Θέλουν προσκυνημένο λαό και δεν θέλουν λαό που να λέει όχι και να αντιστέκεται. Να το ξαναπώ. Θέλουν προσκυνημένο λαό, διότι εκεί στις ψυχούλες αυτών των παιδιών σπέρνεται ο σπόρος και μετά βγαίνουν τα παιδιά 17, 18, 20 χρονών και αντιμετωπίζουμε, δεν φταίνε αυτά, αυτή την τραγική κατάσταση που ερχόμαστε κατάμετρα. Να σπάνε τα μνημεία, τα αγάλματα, τους ήρωες του έθνους. Ποιους ήρωες? Εμείς είμαστε με αυτούς που τα κάνουμε πάνω μας όταν θα γίνει τίποτα, δεν θέλουμε να πάμε πουθενά και θα κρυφτούμε στα υπόγεια. Εντάξει. Επαναλαμβάνω, δεν έφερε κανένα αποτέλεσμα η ερώτηση που έκανε ο Νατσιός στην Μιχαηλίδου, ξεχάστηκε. Άλλα πράγματα. Φέρτε τους υπεύθυνους, βάλτε τους στο σκαμνί όπου και αν βρίσκονται. Φέρτε τους στη Βουλή, Επιτροπή Παιδείας της Βουλής. Φέρτε τους υπεύθυνους, ποιος ενέκρινε και ποιος υπέγραψε. Και βάλτε και εκθέστε όσο το δυνατόν με το χειρότερο τρόπο τον Υπουργό Παιδείας της εποχής εκείνης. Δεν παράγεται και ο ξάδερφός μου. Βαράτε στο κεφάλι. Μην τους αφήνετε σε χλωρό κλαρί. Μόνον έτσι θα αποκατασταθεί η κανονικότητα σε αυτό που λέγεται Παιδαγωγικό Ινστιτούτο. Εκεί είναι σφικοφολιά ανθελήνων, το έχουν αποδείξει και να σας πω κάτι και δεν το κρύβουν κιόλας. Γιατί κάπου δίνουν μηνύματα μάλλον. Τώρα, σε σχέση με την μη κυβερνητική οργάνωση του Σόρος, μη κυβερνητική οργάνωση. Δηλαδή, όταν παίρνεις λεφτά από την κυβέρνηση, πώς είσαι μη κυβερνητική οργάνωση? Και δεν τρέπεται αυτός που έχει δεκάδες δισεκατομμύρια να ταΐζει εδώ τους ανθρώπους του? Ας το κάνει τέλος πάντων, αν δεν μπορούν να απαγορεύσουν εδώ. Να τον πληρώνουμε εμείς το Σόρος? Δεν κατάλαβα. Ο κύριος Μητσοτάκης τι θεσμούς έχει με το Σόρος και έχει δώσει εντολή στον Κερίδη να υπογράψει αυτή την αθλιότητα? Δώσουμε 2,5 εκατομμύρια ευρώ εμείς στα τσιράκια του Σόρος εδώ για να κάνουμε παιχνίδια εις βάρος της Ελλάδας? Λοιπόν, αυτά για τα σχόλια. Από τα Πετιμέζια ξεκινήσαμε, στο Σόρος καταλήξαμε. Κατάντια. Λοιπόν, πάμε. Ισραήλ. Συνεχίζονται οι μάχες. Ήδη μπήκαν σε κατοικημένους τόπους. Προσέξτε, δεν καταπίνουμε την προπαγάνδα ούτε το ενός ούτε το άλλο. Έχουμε πει ότι είναι σχεδόν νομιμοποιημένο οι εμπόλεμοι κάνουν προπαγάνδα. Και η μία και η άλλη πλευρά. Εν πάση περιπτώσει προσπαθώ να καταλάβω τι γίνεται. Μέχρι στιγμής, προσέξτε, μέχρι στιγμής αντίσταση από τη Χαμάς και από την Ισλαμική Τζιχάντ δεν βλέπω άξια λόγου, να ζορίζει δηλαδή τους Ισραηλινούς. Κυκλοφόρησαν ένα βίντεο, κάποιο άρμα ή κάποιο τεθρακισμένο χτυπήθηκε, δεν φαίνεται καθαρά. Κυκλοφόρησαν 2-3 βίντεο, τα οποία είναι κοπτοραπτικοί, έτσι, δεν με πείθουν. Δεν έχουν δυσκολέψει μέχρι στιγμής τους Ισραηλινούς, εκτός και αν περιμένουν να μπουν μέσα και να τους βαρέσουν μετά, δεν ξέρω. Μέχρι στιγμής πάντως δεν έχουν. Λοιπόν, άρα συνεχίζονται οι μάχες. Ο Νετανιάχου είπε είμαστε αποφασισμένοι, θα συνεχίσουμε μέχρι να εξοντώσουμε τη Χαμάς. Οι Ισραηλινές Ένοπλες Δυνάμεις ανακοίνωσαν σήμερα ότι μέχρι σήμερα έχουμε 315 νεκρούς στρατιώτες και στρατιωτικούς, μπορεί να είναι και υπαξιωματικοί και αξιωματικοί, ενώ ο αριθμός των ομήρων ανέβηκε κατά έναν, είναι 240 και δεν συμπεριλαμβάνεται σε αυτούς μία κοπέλα που απελευθερώθηκε χθες.
και οι 4 πριν 5. Άρα 240 είναι αυτή τη στιγμή στα χέρια των Παλαιστινιακών οργανώσεων. Δεν είναι μόνο η Χαμάς από ό,τι λέει, είναι και η Ισλαμική Τζιχάντ και άλλη οργάνωση, δεν ξέρω. Επίσης ένα άλλο πολύ σημαντικό ζήτημα που είδα, ξέρετε, μερικές φορές θέλουμε να πιστέψουμε κάτι, αν και κατά μέσα μας ξέρουμε ότι δεν είναι έτσι. Είδα σε ένα λογαριασμό ενός ανθρώπου που τον γνωρίζω στην Τουρκία και δεν είναι από τους ανθρώπους που πιστεύουν στο Ισλάμ, εν πάση περιπτώσει μπορεί να είναι κατά συνθήκη μουσουλμάνος, ούτε είναι εθνικιστής Τούρκος, ούτε ένας άνθρωπος θα έλεγα μετριοπαθής, και διακίνησε ένα βίντεο το οποίο μιλούσε ένας κάποιος από την Γάζα και έλεγε, είχε από κάτω υπότιτλους τουρκικά και έλεγε ότι εμείς, επειδή αυτό επιβάλλει η θρησκεία μας, καθαγιασμός δηλαδή του Ισλάμ, ό,τι τρώμε με αυτό σιτίζονται και οι όμηροι, όπου κοιμόμαστε, με τις συνθήκες κοιμόμαστε, τις ίδιες συνθήκες εξασφαλίζουμε και σε αυτούς να κοιμούνται, ό,τι άνεση έχουμε εμείς έχουν και αυτοί, και τους εξασφαλίζουμε και χώρους για να κάνουν την προσευχή τους, σε όποιο δόγμα και να πιστεύουν. Και έτσι παρουσιάζεται μια καθαγιασμένη εικόνα του Ισλάμ. Δηλαδή οι ίδιοι που μπήκαν μέσα τις 7 του μηνός και σκότωσαν, θα δείτε παρακάτω, 22 νομίζω Ταϊλανδούς ή παραπάνω, και άλλους τόσους έχουν ομήρους. Γιατί το Ισραήλ είναι κράτος, έτσι. Έχει μεταναστευτική πολιτική, θα δούμε παρακάτω. Και είχε για αγροτικές δουλειές, έφερνε από την Ταϊλάνδη, με σύστημα και με σχέδιο. Όχι μπάτε σκύλια, αλέστε και αλεστικά μη δίνετε. Σκότωσαν λοιπόν 22 Ταϊλανδούς και άλλους τόσους πήραν όμηρους. Πώς αυτό με το βίντεο που κυκλοφορούν και το χάφτουν ορισμένοι, ο απλός κόσμος το χάφτει. Σου λέει, κοίταξε, ένα ανώτερη πίστη το Ισλάμ. Προπαγάνδα, και επειδή είναι μια θρησκεία που δεν επιτρέπει τη σκέψη, δηλαδή αν αυτό που ακούνε, αν είναι σωστό ή λάθος, δεν επιτρέπεται ούτε ο διαλογισμός ούτε ο διάλογος. Ό,τι είναι το πώς ακόμα και ανθρώπους μετριοπαθείς τους πείθουν ότι είναι με την πλευρά του δικαίου, ενώ η πραγματικότητα είναι αυτή που είπαμε. Λοιπόν, για να δούμε τώρα τι άλλο έχουμε από το μέτωπο του Ισραήλ. Η ταξιαρχή Αλ-Κασάμ κυκλοφόρησε βίντεο που δείχνει ενέδρα σε οχήματα που διεισδύουν δυτικά της Αλ-Ταουάμ, βόρεια της λωρίδας της Γάζας, και στοχεύουν 3 οχήματα με πυράβλους Al-Yasin 105. Επαναλαμβάνω, μέχρι στιγμής εγώ είδα ένα βίντεο, και αυτό δεν φαίνεται καλά, αλλά απλά χτυπάει όντως κάποιο αντιαρματικό και πετάγεται πάνω κάποιος πυργίσκος, γιατί παρεμβάλλεται ένα ανάχωμα. Εκεί έγινε μια ζημιά. Άλλο τίποτα μέχρι στιγμής δεν είδα. Και να θυμίσω ότι η Χεσμπολάχ σε ένα προηγούμενο πόλεμο νίκησε, γιατί όλες αυτές τις ενέδρες δίπλα σε κάθε αντιαρματικό ή εκρηκτικό, παγίδευση δρόμου δηλαδή, έστεινε και μια κάμερα. Και όταν τειναζόταν στον αέρα το τεθραγισμένο όχημα ή το άρμα το Ισραηλινό, με νεκρούς και τα λοιπά, αυτό μετά από λίγα λεπτά το βλέπες στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Και έτσι κέρδισαν και τον πόλεμο της εικόνας, και μετά από λίγο έπαιξε και αυτό ρόλο που αναγκάστηκαν οι τιμένοι Ισραηλοί να αποσυρθούν από το Λίβανο. Τώρα πάμε να δούμε θέματα νοσοκομείων. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας δεν μπόρεσε να εφοδιάσει 2 νοσοκομεία. Πάντως μέχρι τώρα από την Χαμάς και την Ισλαμική Τζιχάντ βίντεο με απώλειες πιστικά δεν έχουμε δει των Ισραηλινών. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας δεν μπόρεσε να ανεφοδιάσει 2 νοσοκομεία στη Βόρεια Γάζα. Το Σίφα και το Al-Quds. Το Al-Quds είναι της Ισλαμικής ημισελήνου, όπως δηλαδή ο δικός μας Ερυθρός Σταυρός. Επειδή ο ΙΕ έκρινε ότι το επίπεδο κινδύνου είναι μη επιτρεπτό για τον ανεφοδιασμό τους, δήλωσε ο Ρικ Μπρέναν, περιφερειακός διευθυντής έκτακτης ανάγκης του οργανισμού. Πρόκειται για μια καταστροφή πάνω στην καταστροφή.
Οι υγειονομικές ανάγκες αυξάνονται ραγδαία και η ικανότητά μας να τις καλύψουμε μειώνεται επίσης ραγδαία. Δήλωσε προσθέτοντας ότι απαιτείται κατάπαυση του πυρός για να καταστεί δυνατή μια μεγαλύτερη ανθρωπιστική επιχείρηση. Το 1 τρίτο των νοσοκομείων και το 71% των κλινικών δεν λειτουργούν. Ο ΠΟΗ συνεχίζει τον ανεφοδιασμό νοσοκομείων και κλινικών στη Νότια Γάζα, αλλά η βοήθεια που έχει παρασχεθεί μέχρι στιγμή συνολικά είναι σταγόνα στον ωκεανών, πρόσθεσε ο κύριος Μπρέναν. Η Παλαιστινιακή Ερυθρά ημισέλληνος, λάθος το είπα μάλλον, έτσι, ναι, εξέφρασε έντονη ανησυχία σήμερα για τα Ισραηλινά πλήγματα σε περιοχή όπου βρίσκεται το νοσοκομείο της στο βόρειο τμήμα της λωρίδας της Γάζας, στο οποίο έχουν καταφύγει εκτοπισμένοι για να προστατευτούν από τους βομβαρδισμούς. Βρίσκονται σε εξέλιξη συνεχή πλήγματα του πυροβολικού και της αεροπορίας στην περιοχή Τελ Αλ-Χάουα, όπου βρίσκεται το νοσοκομείο Αλ-Κουτς της Παλαιστινιακής Ερυθράς ημισελήνου. Το κτίριο τρέμει και οι εκτοπισμένοι άμαχοι και οι ομάδες που εργάζονται έχουν καταληφθεί από φόβο και πανικό, γράφει σε ανάρτηση στο X. Η Ερυθρά ημισέλινος είχε ανακοινώσει ότι η περιοχή βομβαρδιζόταν και το βράδυ της Κυριακής. Ο διευθυντής του νοσοκομείου είπε στο γαλλικό πρακτορείο ότι έλαβε διαταγή από τον Ισραηλινό στρατό να το εκενώσει. Ο επικεφαλής του Παγκοσμίου Οργανισμού Υγείας χαρακτήρισε τη διαταγή αυτή βαθιά ανησυχητική, κρίνοντας ότι θα ήταν αδύνατο να εκενωθεί το νοσοκομείο χωρίς να τεθεί σε κίνδυνο η ζωή των ασθενών του. Επαναλαμβάνουμε, είναι αδύνατο να εκενωθεί το νοσοκομείο γεμάτο ασθενείς χωρίς να τεθεί η ζωή του σε κίνδυνο, υπογράμμισε ο Τέντρος Αντανόμ Γκρεμπρέσους, μέλος μέσω του X. Εκτός από τους ασθενείς, το κτηριακό συγκρότημα έχει υποδεχθεί 14.000 ανθρώπους, μια κομμόπολη δηλαδή, που πήγαν εκεί για να σωθούν. Το Ισραήλ έχει κατηγορήσει επανειλημμένα τη Χαμάς ότι χρησιμοποιεί τα νοσοκομεία ως καταφύγιο κτλ. Οι ΗΠΑ δεν πιστεύουν ότι η κατάπαυση του πυρός αυτή τη στιγμή ότι πρέπει να γίνει, γιατί από μια κατάπαυση του πυρός θα είχε να επιβληθεί η Χαμάς. Άρα ανθρωπιστικές παύσεις για να δοθεί ανθρωπιστική βοήθεια και όχι κατάπαυση του πυρός. Τι σημαίνει αυτό? Θα πέφτουν οι βόμβες και την ίδια στιγμή θα δίνεται ανθρωπιστική βοήθεια. Δεν πιστεύουμε ότι η κατάπαυση του πυρός είναι η σωστή απάντηση αυτή τη στιγμή, είπε ο Κίρμπι, εκπρόσωπος του Συμβουλίου Ασφαλείας των ΗΠΑ. Πιστεύουμε ότι μια κατάπαυση του πυρός αυτή τη στιγμή ωφελεί τη Χαμάς και η Χαμάς είναι η μόνη που θα κέρδιζε από αυτό τη συγκεκριμένη στιγμή. Financial Times. Αυτό είμαστε στο... Είναι ίσως από τις πιο σημαντικές πληροφορίες, γιατί δείχνει το αρχικό σχέδιο. Και είναι στους Financial Times, των οποίων η αξιοπιστία, επαναλαμβάνω, είναι υψηλή, κατά την άποψή μου πάντα. Τώρα μπορεί κάποιος να έχει κάποια ενδείξεις ότι δεν είναι. Κατά την άποψή μου οι Financial Times είναι από τις πιο αξιόπιστες εφημερίδες και μέσα μαζικής ενημέρωσης της Δύσης. Λέει λοιπόν ότι ο Νετανιάχου προσπάθησε να πείσει Ευρωπαίους ηγέτες μεγάλων ευρωπαϊκών χωρών να πιέσουν την Αίγυπτο να δεχθεί τα 2,1, 2,2, 2,3 εκατομμύρια Παλαιστινίων της Γάζας στο Σινά, για να μπορέσει έτσι εύκολα να εκαθαρίσει τη Χαμάς και μετά, αυτό το λέω εγώ, να προσαρτήσει τη λωρίδα της Γάζας και έτσι να μείνει προς προσάρτηση μόνο η Δυτική Όχθη. Διότι αυτό είναι το σχέδιο, θα δούμε αν μπορέσουν να το υλοποιήσουν. Αυτό είναι το σχέδιο, αποδεικνύεται, έτσι, προσέξτε. Η Γαλλία, η Γερμανία και η Βρετανία θεώρησαν αυτήν την ιδέα μη ρεαλιστική, γράφουν οι Financial Times. Κατά τη γνώμη τους, η Αίγυπτος θα πρέπει να βοηθήσει με ανθρωπιστικούς όρους, αλλά η πίεση στο Κάιρο να δεχθεί πρόσφυγες είναι άσκοπη, είπαν Γαλλία, Γερμανία, Βρετανία. Οι Αιγυπτιακές αρχές είναι ήδη εξοργισμένες από την πίεση της Δύσης να ανοίξει ένα σημείο ελέγχου στα σύνορα με τη Γάζα για να επιτραπεί η εκένωση της Γάζας από τους Παλαιστινίους. Να σημειωθεί ότι οι Times του Ισραήλ παρουσίασαν ένα έγγραφο που συντάχθηκε από το Υπουργείο Πληροφοριών, απόρριτο έγγραφο, το οποίο μιλούσε για την ιδέα της μετεγκατάστασης 2,3 εκατομμυρίων κατοίκων της λωρίδας της Γάζας στην Αίγυπτο, στη Χερσόνησο του Σινά.
και υπήρχε για την απέλασή τους, υπήρχαν 4 στάδια, τα οποία τα αναφέρει το έγγραφο, τα έχουμε πει και εμείς. Άρα αυτό ήταν το σχέδιο. Και υπάρχει και η ακτή και υπάρχει και η ΑΟΣ της Λωρίδας της Γάζας, έτσι. Η κυβέρνηση του Ισραήλ αναστέλει μέχρι νεοτέρας τη μεταβίβαση εκατομμυρίων στην Παλαιστινιακή Αρχή που εδρεύει στη Δυτική Όχθη, προσάπτοντάς της ότι υποστηρίζει την επίθεση της Χαμάς εναντίον των τομέων της Ισραηλινής επικράτειας την 7η Οκτωβρίου, την πλέον πολύνεκρη αποκαταβολής του εβραϊκού κράτους. Ο ακροδεξιός Υπουργός Οικονομικών Μπεζαλέλ Σμόριτς ανακοίνωσε μέσω του X, του παλιού Twitter, ότι κάθε μήνα δίνουν 150 εκατομμύρια δολάρια, είναι η απόδοση παρακρατηθέντων φόρων, επωφελία της Παλαιστινιακής Αρχής. Αυτά, λέει, εγώ δεν θα τα ξαναδώσω τώρα. Γιατί υποστηρίζουν τη Χαμάς. Φυσικά χρειάζεται απόφαση Υπουργικού Συμβουλίου, αλλά αυτός παίρνει την απόφαση από τώρα και περιμένει την έγκριση του Υπουργικού Συμβουλίου. Ακόμα δεν έγινε γνωστή η αντίδραση της Παλαιστινιακής Αρχής πάνω σε αυτή την... Τώρα, ο Ταϊλανδός Υπουργός Εξωτερικών ξεκινά σήμερα επαφές στο Κατάρ και αύριο στην Αίγυπτο για την τύχη 22 υπηκόων Ταϊλάνδης που παραμένουν όμεροι της Χαμάς στη Λωρίδα της Γάζας. 30.000 Ταϊλανδοί εργάζονται στο Ισραήλ, αλλά όπως κάνουν τα κανονικά κράτη, γιατί εμείς δεν αποδεικνύουμε ότι δεν είμαστε κανονικό κράτος. Άνοιξαν οι άλλοι οι ιδεολειπτικοί τα σύνορα, η κυρία Χριστοδουλοπούλου και ο κύριος Τσίπρας, που θέλει να μας το παίζει και σοβαρός, άνοιξαν τα σύνορα, μπούκαρε εδώ πέρα 1 εκατομμύριο κόσμος και μετά δεν κλείνει αυτός ο δρόμος. Τέλειωσε, τώρα θα μείνει ανοιχτός και θα μας χορεύει στο ταψί η Τουρκία μέχρι να βγει ο ήλιος από τη Δύση αντί από την Ανατολή. Και αυτά που λένε για συμφωνίες είναι, να μην σας πω τι. Λοιπόν, το Ισραήλ τι έκανε? Συμφωνία με την Ταϊλάνδη. Θέλω ανθρώπους, αλλά θα εργάζονται να μαζεύουν ελαιές, να μαζεύουν ντομάτες σε αγροτικές εργασίες. Όποιος θέλει, ας πάει να πάρει βίζα. Έρχεται, τοποθετείται αμέσως σε μια δουλειά και δουλεύει και αμείβεται. 30.000 άνθρωποι. Στην Ελλάδα δεν έχουμε κανένα 2 εκατομμύρια ξένους και δεν έχουμε ανθρώπους να δουλέψουν στις αγροτικές εργασίες. Δηλαδή, συγγνώμη, δεν είναι λογικό αυτό το πράγμα. Είναι εντελώς παράλογο. Από αυτούς λοιπόν, αυτούς τους ανθρώπους, 32 Ταϊλανδούς σκότωσαν εκείνο το βράδυ οι δίκαιοι μουσουλμάνοι που θέλουν να μας παρουσιαστούν και άλλοι 19 τραυματίστηκαν και 22 από αυτούς τους πήραν και... Τώρα τι να πει κανείς? Ο Υπουργός Εξωτερικών λοιπόν, ο Πρωθυπουργός ενδιαφέρεται, εντάξει, πολίτες της χώρας τους είναι. Εγώ δοθήσεις της ευκαιρίας, να το πούμε ευκαιρία, να τονίσουμε για άλλη μια φορά ότι ποτέ δεν είναι αργά. Η Ελλάδα πρέπει να αποκτήσει μεταναστευτική πολιτική, όχι ξέφραγο αμπέλι. Αυτό που γίνεται θέτει σε κίνδυνο τη χώρα μας. Γιατί? Το Ισραήλ γιατί δεν ανοίγει αυτά τα σύνορα να παίρνει? Και αυτό έχει ανάγκες από αγροτικά χέρια. Ορίστε όμως πώς το λύνει. Γιατί λοιπόν αυτό το κράτος το λύνει έτσι και δεν το λύνουμε και εμείς αντιστοίχως? Αυτούς που έχουμε πάρει και όσοι ασχολούνται σε μια δύσκολη στιγμή όπως περνάει τώρα το Ισραήλ, τι συμπεριφορά θα έχουν? Εάν η χώρα τους έχει στρατηγική σχέση με την Τουρκία, αν ο λαός τους, αν η πίστη τους κάνει να είναι με την Τουρκία, τι θα γίνει σε αυτή τη χώρα? Το έχει σκεφτεί κανένας? Τι να σκεφτεί? Όταν λέει τρώμε δεν μιλάμε. Αν μπουκώνουν τα στόματά τους από τη λαιλασία του εθνικού πλούτου, πού να σκεφτούν τώρα τι θα γίνει στις δύσκολες μέρες? Θα τη φάνε τη χλαπάτσα άλλη. Λοιπόν, πάμε στο Χεσμολάχ, Ιράν, Ιεμένη, Αίγυπτος. Λοιπόν, όπως είπαμε γίνεται ο πόλεμος της εικόνας. Η Χεσμολάχ σήμερα κυκλοφόρησε ένα καινούργιο βίντεο, γιατί είχα δει και ένα προηγούμενο βίντεο με το οποίο με κατευθυνόμενα βλήματα εδάφους-εδάφους κτυπούν εγκαταστάσεις και φυλάκια του Ισραηλινού στρατού.
Όταν λέω εγκαταστάσεις, υποδομές, τηλεπικοινωνιακές υποδομές κυρίως. Δηλαδή βλέπω ότι κεραίες και πύργους από μακριά, από 2-3 χιλιόμετρα, εκτοξεύουν τον πύραυλο, τον καταστρέφουν. Αυτό δεν μπορεί να είναι μοντάζ, και επαναλαμβάνω, το προηγούμενο που κυκλοφορούσε είδα, τα συνέκρινα, δεν είναι οι ίδιες εικόνες, είναι καινούργιες. Που σημαίνει ότι κάποιους στόχους βαράνε η Χεσμολάχ, μπορεί και για την τιμή των όπλων, γιατί θα σας πω μετά την άποψή μου. Το Ισραήλ έχει κάνει δήλωση για το τι έκανε αεροπορικές επιθέσεις, θα το πούμε μετά. Ο Υπουργός Εξωτερικών του Ιράν, Αμπτουλαχιάν, σήμερα είδα ότι έφευγε από την Τεχεράνη, προσγειώθηκε στο Κατάρ και μετά από λίγο φωτογραφία με τον Χανίγια, τον ηγέτη της Χαμάς. Επίσης έχουμε δήλωση του Υφυπουργού Εξωτερικού του Ιράν. Προσέξτε δήλωση, μιλάμε για ευθεία απειλή, έτσι. Ο Αλή Μπαγκέρι, Υφυπουργός Εξωτερικών του Ιράν: αν εξαπλωθεί ο πόλεμος, τότε το καθεστώς του Ισραήλ, το καθεστώς του Ισραήλ, σιωνιστικό όπως το λένε, θα εξαελωθεί, δεν θα πάψει να υπάρχει. Ευθεία απειλή. Τώρα απειλούν το Ισραήλ να μην εντείνει τις επιθέσεις στη Γάζα, δεν ξέρω. Επίσης, οι ένοπλες δυνάμεις του Ιράν εξέδωσαν επίσημη ανακοίνωση και λένε ότι οι διοικητές της CENTCOM, δηλαδή της κεντρικής διοίκησης των ΗΠΑ, βρίσκονται σε υπόγειο, λέει, που ξέρουμε που είναι, στο Τελ Αβίβ, μαζί με την διοίκηση των Ισραηλινών ενόπλων δυνάμεων, και από εκεί μαζί σχεδιάζουν και μαζί κατευθύνουν την επίθεση στη Γάζα. Γιατί να κάνει την δήλωση αυτή το Ιράν? Στην ουσία θέλει να εμπλέξει διαστόματος Ιράν, να εμπλέξει τις ΗΠΑ στον πόλεμο, στην εισβολή, και με αυτόν τον τρόπο να δώσει το μήνυμα στις ομάδες αντίστασης, όπως ονομάζουν τις διάφορες ομάδες που έφτιαξε ο Κασίμ Σουλεϊμάνι στην Λίβανο, στη Συρία, στο Ιράκ, στην Ιεμένη, να επιτίθενται εναντίον του Ισραήλ. Δηλαδή δημιουργεί τις προϋποθέσεις, σαν να τους λέει βαράτε, αφού εμπλέκονται. Να βαράνε τους Αμερικανούς, έτσι. Η Ανσαρουλάχ είναι ό,τι είναι η Χεσμολάχ στο Λίβανο, είναι η Ανσαρουλάχ στην Ιεμένη. Γιατί έχουμε τις ένοπλες δυνάμεις της Ιεμένης, αλλά και την Ανσαρουλάχ. Δηλαδή το παρακλάδι των φρουρών της Επανάστασης. Είπαν, εμείς, λέει, το καθήκον μας απέναντι στη Χαμάς το κάναμε. Εκτοξεύσαμε την τελευταία εβδομάδα μία επανδρομένα αεροσκάφη και πυράβλους. Πιθανότητα για να μην δεχθούν κριτική από τη Χαμάς, όπως δέχεται η Χεσμολάχ. Ότι δεν κάνει αρκετά, λέει η Χεσμολάχ. Έτσι. Γι' αυτό είπα ότι για την τιμή των όπλων βαράνε δόθε κήθε, για να λένε στη Χαμάς να βαράμε. Δεν περιμένει αυτό η Χαμάς. Η Χαμάς περιμένει εμπλοκή. Τώρα, είδα από το πρωί, εγώ δεν κρατάω κλειστά τα χαρτιά μου, μπορείτε να διαβάζετε, υπάρχει το Iran Observer, ένας λογαριασμός στο Twitter που δείχνει την άποψη του Ιράν, έτσι, δεν την υιοθετούμε, αλλά πρέπει να ξέρουμε τι λένε. Εκεί λοιπόν από το πρωί μας προειδοποιούσαν και έλεγαν ότι θα έχουμε σημαντική ανακοίνωση από τις ένοπλες δυνάμεις της Ιεμένης. Καμιά σημαντική ανακοίνωση, την είδα την ανακοίνωση, και ο εκπρόσωπος του στρατού των όπλων δυνάμεων της Ιεμένης είπε ότι εκτοξεύσαμε βλήματα και μη επανδρομένα αεροσκάφη προς το Ισραήλ. Δεν είχε τίποτα άλλο, ούτε άλλες απειλές, ούτε τίποτα. Τώρα το γεγονός όμως ότι ο επίσημος εκπρόσωπος δηλώνει ότι εκτόξευσαν, στην ουσία είναι σαν να βάζει στον πόλεμο την Ιεμένη, έτσι. Και προσέξτε, μπορεί να υπάρχει απίστευτη φτώχεια. Μπορεί να είναι μερικές εκατοντάδες χιλιάδες τα νεκρά παιδιά από την πείνα, λόγω του εμφυλίου που κρατάει 10 τόσα χρόνια. Παρ' όλα αυτά έχουν κάνει ένα στρατό και έχουν δυνατότητες σε μη επανδρομένα αεροσκάφη και σε βλήματα μακρού πλήγματος, ακόμα και βαλιστικούς πυράβλους, που δεν έχει η Ελλάδα. Εντάξει, δεν τα κάναν μόνοι τους, τα πήραν από το Ιράν τους τα έδωσε, αλλά όλη αυτή η διαδικασία να τα πάρουν, να τα χειριστούν, είναι μια διαδικασία που θα έλεγα ότι είναι αξιοθαύμαστη, έτσι. Μέσα στη φτώχεια τους και στην κακομοιριά τους και στη μοναξιά τους, αποκλεισμένοι από παντού, απέκτησαν αυτές τις δυνατότητες. Λοιπόν,
υπάρχει γράφτηκε ότι συμφώνησε το Ισραήλ να επιτρέψει την είσοδο 100 φορτηγών την ημέρα από τούδη και στο εξής, δια της Ράφα μέσα στη Νότια Γάζα. Αυτό κατά πάσα πιθανότητα έγινε με παρέμβαση των ΗΠΑ, τα τηλεφώνηματα του Biden χθες με το Σίσι, και έχουν ως στόχο να δίνεται περισσότερη βοήθεια από ό,τι μέχρι τώρα στη Νότια Γάζα, ούτως ώστε να τραβήξουν τον πληθυσμό στη Νότια Γάζα για να μπορέσει ο Ισραηλινός στρατός να διεξάγει τις επιχειρήσεις του στη Βόρεια Γάζα με μεγαλύτερη ευκολία, αφού θα απουσιάζει η μεγάλη πυκνότητα των αμάχων που δυσκολεύει τις επιχειρήσεις. Και το Ομάν, έχουμε έναν φίλο εκεί ο οποίος μας λέει κάποια πράγματα, ο οποίος είχε έρθει και εδώ πέρα ο άνθρωπος, μένει πολλά χρόνια εκεί, 15-20, ξέρει τους πάντες, μας είχε πει, μάλιστα με κάλεσε να πάω κιόλας, είναι η πιο μετριοπαθής αραβική χώρα. Άλλος κόσμος, άλλη ιστορία, με βουνά, με παραγωγικές συνήθειες, δεν είναι όπως αυτά που βλέπεις με τις καμήλες, είναι άλλοι άνθρωποι. Προχθές κατηγόρησαν το Ισραήλ, αυτή η μετριοπαθής χώρα, για εγκλήματα πολέμου, και χθες απαγόρευσαν τα αεροσκάφη του Ισραήλ να χρησιμοποιούν τον εναέριο χώρο του Ομάν, ο οποίος εναέριος χώρος του Ομάν, αν δείτε, είναι κλειδί για τα αεροσκάφη προς την Άπο Ανατολή, ακόμα και προς την Ινδία και την Αυστραλία. Είναι κλειδί. Τον απαγόρευσαν. Τώρα, αναπληρωτής επικεφαλής του πολιτικού γραφείου της Χαμάς, Μουσά Αμπού Μαρζούκ, μιλώντας στους Financial Times, είπε ότι δεν θα είχαμε πετύχει τίποτα χωρίς το Ιράν και τη Χεσμπολάχ. Σύμφωνα με τον ίδιο, η αντιστασιακή επίθεση της 7ης Οκτωβρίου στο σιωνιστικό καθεστώς δεν θα ήταν επιτυχής χωρίς τη βοήθεια των συμμάχων μας, του Ιράν και της Χεσμπολάχ. Εκφράζουμε την ευγνωμοσύνη μας στο Ιράν που μας βοήθησε όχι μόνο με λόγια αλλά και πράξεις. Τώρα, από τη στιγμή που το Ιράν το αρνείται, βγαίνει αυτός, τους δίνει, όπως λέει ο λαός. Θέλει να τους εμπλέξει? Δεν μπορώ να καταλάβω. Εγώ δεν το κατάλαβα το μήνυμα. Αεροπορικά πλήγματα στο Λίβανο εναντίον θέσεων του σιητικού κινήματος Χεσμπολάχ, συμμάχου της Χαμάς, εξαπέλυσε ο Ισραηλινός στρατός, ανακοίνωσαν σήμερα Τρίτη οι Ισραηλινές ενόπλες δυνάμεις. Μαχητικά αεροσκάφη έπληξαν υποδομές της τρομοκρατικής οργάνωσης Χεσμπολάχ στο Λίβανο, ανέφεραν οι IDF μέσω του X. Ανάμεσα στις υποδομές που επλήγησαν από τους αεροπορικούς βομβαρδισμούς ήταν όπλα, θέσεις όπλων και εγκαταστάσεις όπλων, αλλά και του κινήματος. Η συνεχιζόμενη κλιμάκωση της έντασης στα σύνορα Λιβάνο-Ισραήλ εντείνει τις ανησυχίες ότι ο πόλεμος Ισραήλ-Χαμάς μπορεί να εξαπλωθεί στη Μέση Ανατολή. 47 είναι οι νεκροί στελέχη της Χεσμπολάχ μέχρι χθες Δευτέρα. Ο Πρωθυπουργός του Λιβάνου, Νατζίμπ Μικάτι, είπε: εμείς δεν θέλουμε να εξαπλωθεί ο πόλεμος, αλλά υπάρχουν συνθήκες που αυτό μπορεί να καταστεί δυνατόν, είπε, δεν το απέκλεισε. Για να δούμε τώρα την επίσημη ανακοίνωση των Ισραηλινών. Βλήμα καταρρίφθηκε πάνω από την Ερυθρά θάλασσα, αφού πρώτα ήχησαν οι σιρήνες του συναγερμού στην πόλη Ειλάτ. Η πόλη Ειλάτ είναι πόλη λιμάνι με ένα διεθνές αεροδρόμιο πάνω και μια αεροπορική βάση της Ισραηλινής πολεμικής αεροπορίας εκεί. Είναι αυτή η πόλη, έχει σύνορα μερικά χιλιόμετρα ακτές στην Ερυθρά θάλασσα, την μοιράζεται η Ιορδανία, αυτόν τον μυχό, αυτόν τον κόλπο, η Ιορδανία, το Ισραήλ και η Αίγυπτος από την πλευρά του Σινά. Σας είπα ότι είναι καταπληκτικό. Κάποιος φίλος μου ψαροδοθηκάς εκεί που υπηρετούσε στην πρεσβεία μας πήγαινε εκεί και απαγορεύεται το ψαροντούφεκο, έκανε όμως υποβρύχιο κολύμπι και μου λέει είναι από τους πιο πλούσιους και φανταχτερούς βυθούς που έχει δει στη ζωή του. Έχει ταξιδέψει, έχει υπηρετήσει σε πολλά μέρη αυτός. Εκεί λοιπόν
Σύγχυσαν οι σιρήνες, κατευθυνόταν ένα βλήμα, αναχαιτίστηκε και έπεσε στην Ερυθρά θάλασσα, ερχόταν από την Ιεμένη, έτσι. Επίσης λέει, τις τελευταίες 2 εβδομάδες έχουν έρθει και άλλα επανδρομένα αεροσκάφη, αλλά και πύραυλοι, τα οποία όλα αναχαιτίστηκαν. Κάποια από το Ισραήλ, κάποια από τις ΗΠΑ, από τα πλοία, από τα πολεμικά, και κάποια και από τη Σαουδική Αραβία, και αυτή μπήκε στο παιχνίδι. Πάντως κάποια έπεσαν στο Σινά, στην Αιγυπτιακή πλευρά. Υπάρχει ένα πολύ σημαντικό άρθρο, προτείνω να το διαβάσουν όσοι θέλουν να έχουν πιο βαθιά γνώση για τα πράγματα. Θα το βρείτε στο Infogrome πολιτικά ή στο Bloomberg, στα αγγλικά, εμείς το έχουμε στα ελληνικά. Είναι του Ντάνιελ Κούρτζερ, ο οποίος ήταν πρέσβης των ΗΠΑ στην Αίγυπτο από το 1997 ως το 2001 και πρέσβης των ΗΠΑ στο Ισραήλ από το 2001 μέχρι το 2005. Σήμερα είναι καθηγητής στη Σχολή Δημοσίων και Διεθνών Υποθέσεων στο Πανεπιστήμιο Princeton. Ο Ντάνιελ Κούρτζερ λοιπόν γράφει ένα άρθρο που λέει γιατί η Αίγυπτος δεν μπορεί να λύσει τα προβλήματα της Γάζας. Αναφέρει λοιπόν διεξοδικά τα προβλήματα που αντιμετωπίζει ήδη η Αίγυπτος. Τα έχουμε πει, αλλά ο άνθρωπος επειδή υπηρέτησε και στο Ισραήλ, ξέρει πράγματα. Το διάβασα με μεγάλη προσοχή και με υπογραμμίσεις στο κείμενο, διαβάστε το. Λέει πάντως ότι δέχθηκε πιέσεις η Αίγυπτος, άλλη μια επαλήθευση, να δεχθεί τους Παλαιστινίους στο Σινά, αλλά έχει ήδη στο Σινά ομάδες της Αλ-Κάιντα και του Ισλαμικού κράτους. Έχουν γίνει και πολύ νεκρές επιθέσεις τα τελευταία χρόνια. Δεν θέλει να προσθέσει οι νέοι που θα φύγουν, θα είναι εύκολο να ριζοσπαστικοποιηθούν και να αλλιεύσουν από τα εκατομμύρια κάποιους οι ομάδες αυτές οι τρομοκρατικές στις τάξεις τους και να ενταθεί το πρόβλημα. Επίσης το οικονομικό πρόβλημα βάζει μέσα, το πρόβλημα με την μουσουλμανική αδερφότητα, η οποία μουσουλμανική αδερφότητα, από τους κόλπους της μουσουλμανικής αδερφότητας ιδρύθηκε η Αιγυπτιακή Ισλαμική Τζιχάντ, η οποία σκότωσε τον Ανουάρ Σαντάτ που είχε υπογράψει τις συμφωνίες του Camp David, έτσι. Δεν θέλει και ο Σίση να φάει καμιά σφαίρα από αυτούς, όπως ο Σαντάτ, και επιπλέον δεν θέλει να πάρει το στίγμα του συνεργάτη του Ισραήλ στο έγκλημα που γίνεται εναντίον των Παλαιστινίων στη Γάζα. Έτσι αυτή την κατηγορία θα προσάψουν οι αραβικές χώρες στην Αίγυπτο αν κάνει αυτό. Άρα δεν μπορεί να κάνει αυτό, μπορεί όμως να παρέχει ανθρωπιστική βοήθεια. Ένα καλό άρθρο, διαβάστε το όπως είπαμε, και πάμε στο επόμενο θέμα μας. Ρωσία. Κάνα τώρα, δεν ξέρω πόσο έξυπνο είναι αυτό που κάνει η Ρωσία, και ο Πούτιν το έκανε και η Ζαχάροβα και ο πρέσβης των ΗΠΑ της Ρωσίας στον ΟΗΕ. Επιρρύπτουν ευθύνες στην Ουκρανία και στις ΗΠΑ στο επεισόδιο που έγινε στη Μαχάτσκαλα, την πρωτεύουσα του Νταγκεστάν, όπου διάφοροι μουσουλμάνοι εισέβαλαν στο διεθνές αεροδρόμιο της Μαχάτσκαλα, όταν κάποιος τους ειδοποίησε ότι έχει προσγειωθεί ένα αεροπλάνο transit από το Ισραήλ με τελικό προορισμό την Μόσχα. Όπως είπαμε, έγιναν επεισόδια, τραυματίστηκαν κάμια δεκαριά αστυνομικοί και ταυτοποιήθηκαν πόσοι, 105 νομίζω, πόσοι από αυτούς οι οποίοι μπήκαν και έγιναν τα επεισόδια. Ρίχνουν τις ευθύνες λοιπόν στις ΗΠΑ. Αυτό δεν ξέρω πόσο έξυπνο είναι που το κάνουν, διότι αν κάνεις αυτό δείχνεις και πόσο ευάλωτος είσαι. Αναγνωρίζεις δηλαδή ότι είσαι ευάλωτος και ότι μπορεί ανά πάσα στιγμή η Ουκρανία ή η Αμερική να σε κάνει άνω κάτω. Έξυπνο είναι αυτό, τι λέτε εσείς, είναι έξυπνο? Για να δούμε. Και να συνέβαινε αυτό δεν το παραδέχεσαι. Αν συνέβαινε αυτό, βλέπεις τις επαφές, τον τρόπο που έκανε, τους συλλαμβάνεις και τελείωσε. Τι κόλπο είναι αυτό τώρα? Λοιπόν, κατηγορίες κατά των Ηνωμένων Πολιτειών και των δορυφόρων τους για τις εξελίξεις στη Μέση Ανατολή αλλά και στην Ουκρανία εκτόξευσε ο Πούτιν.
ανέφερε σύμφωνα με το Reuters ότι, εισαγωγικά, οι ελίτ που κυβερνούν τη ΣΥΠΑ και οι δορυφόροι τους βρίσκονται πίσω από τη σφαγή Παλαιστινίων, πίσω από τα γεγονότα στη Μέση Ανατολή, την Ουκρανία, το Ιράκ και τη Συρία. Ο Ρώσος πρόεδρος κατηγόρησε επίσης τις δυτικές υπηρεσίες πληροφοριών και την Ουκρανία ότι βοήθησαν στη δημιουργία αναταραχών στον Νταγκεστάν, όπου πλήθος το βράδυ της Κυριακής, όπως είπαμε, μπήκαν και έκαναν ό,τι έκαναν. Παράλογες χαρακτηρίζουν οι ΗΠΑ της κατηγορίας της Ρωσίας σχετικά με την Ουκρανία και το ρόλο της στις αντι-Ισραηλινές ταραχές χθες στο αεροδρόμιο της Μαχάτσκαλα. Είδα τα σχόλιά τους, εισαγωγικά, που κατηγορούν την Ουκρανία και είναι παράλογα. Νομίζουμε ότι θα έπρεπε μάλλον να ζητήσουν να λογοδοτήσουν οι υπεύθυνοι, είπε ο Μάθιου Μίλλερ, εκπρόσωπος του State Department, μιλώντας στους δημοσιογράφους. Καλούμε τις ρωσικές αρχές να καταδικάσουν δημόσια αυτές τις βίαιες διαδηλώσεις και να εγγυηθούν την ασφάλεια των Ισραηλινών και των Εβραίων της Ρωσίας, πρόσθεσε ο εκπρόσωπος της Αμερικανικής διπλωματίας. Οι ταραχές αυτές ήταν το αποτέλεσμα μιας σχεδιασμένης πρόκλησης που υποκινήθηκε από το εξωτερικό, στην οποία το Κίεβο έπαιξε ρόλο κλειδί και άμεσο, δήλωσε η Ζαχάροβα. Η επιχείρηση είχε στόχο να υπονομεύσει τη σχέση μεταξύ των διαφορετικών θρησκευτικών κοινοτήτων της Ρωσίας, πρόσθεσε. Ανατόλη Αντόνοφ, πρέσβης στις ΗΠΑ της Ρωσίας. Οι προσπάθειες των ΗΠΑ να υπονομεύσουν τη συνταγματική τάξη καθώς και τη διαεθνοτική και διαθρησκευτική αρμονία στη Ρωσία είναι καταδικασμένες σε αποτυχία, δήλωσε ο Ρώσος πρέσβης στην Ουάσιγκτον Ανατόλη Αντόνοφ, σχολιάζοντας την αντίδραση της αμερικανικής κυβέρνησης στα γεγονότα του Νταγκεστάν. Ήρθε η ώρα να καταλάβει η Ουάσιγκτον το εξής: κάθε προσπάθεια που αποσκοπεί στην υπονόμευση της συνταγματικής τάξης στη χώρα μας, καθώς και της διαεθνοτικής και διαθρησκευτικής αρμονίας που χαρακτηρίζει τη Ρωσία από αμνημονεύτων χρόνων, είναι καταδικασμένη σε αποτυχία. Ό,τι καταλάβατε, καταλάβατε. Πάμε. Κίνα. Άλλα έχουμε από εκεί τώρα. Έκπληξη μεγάλη. Μεγάλη έκπληξη ήταν για μένα η ανακοίνωση του εκπροσώπου του Κινέζικου Υπουργείου Άμυνας. Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής είναι εθισμένες στον πόλεμο. Η ιστορία των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής είναι 240 ετών, αλλά οι ΗΠΑ δεν είναι σε πόλεμο μόνο τα τελευταία 16 χρόνια. Οι ΗΠΑ έχουν κατασκευάσει 800 στρατιωτικές... η ΗΠΑ λέει δεν είναι σε πόλεμο μόνο τα 16 χρόνια από τα 240. Όλα τα άλλα είχε κάποιο πόλεμο, λέει. Δεν το ξέρω. Οι ΗΠΑ έχουν επίσης κατασκευάσει 800 στρατιωτικές βάσεις σε 80 χώρες και περιοχές σε ολόκληρο τον κόσμο. Όπου και αν πάει η στρατιωτική μηχανή των ΗΠΑ, οι άνθρωποι υποφέρουν. Πιστεύω ότι είναι πολύ βαριά κατηγορία της Κίνας, από επίσημα χείλη, δεν είναι δημοσίευμα, εκπρόσωπος του Υπουργείου Άμυνας της Κίνας. Η πιο βαριά κατηγορία που έχω ακούσει, έχω διαβάσει τόσο καιρό που παρακολουθούμε εδώ μαζί, αυτά τα 2 χρόνια πόσο, τα θέματα της Κίνας. Δεν μπορώ να καταλάβω τι γίνεται. Επίσης, μια άλλη κίνηση της Κίνας, οι χρήστες του διαδικτύου στην Κίνα εκφράζουν την απορία τους για το γεγονός ότι το όνομα του Ισραήλ δεν εμφανίζεται στους κορυφαίους ψηφιακούς χάρτες της Baidu και της Alibaba, μία ασάφεια που ταιριάζει τόσο με την ασαφή διπλωματία του Πεκίνου στην περιοχή, όσο και με την γενική της στάση. Οι διαδικτυακοί χάρτες της Baidu στην κινέζικη γλώσσα οριοθετούν μεν τα διεθνώς αναγνωρισμένα σύνορα του Ισραήλ, τα είδα και εγώ γιατί στο άρθρο τα είδα, καθώς και τα παλαιστινιακά εδάφη, βάζουν τα όρια, γράφουν και πόλεις κλειδιά, αλλά δεν προσδιορίζουν σαφώς τη χώρα με το όνομά της. Δεν γράφουν δηλαδή Ισραήλ, ούτε Παλαιστινιακή Αρχή. Το ίδιο ισχύει και για τους διαδικτυακούς χάρτες που παράγονται από την AMAP της Alibaba, όπου ακόμα και μικρά έθνη όπως το Λουξεμβούργο επισημαίνονται με το όνομά τους και με σαφήνεια. Και αυτό είναι ένα μήνυμα πιθανόν που θέλει να δώσει η Κίνα και γι' αυτό πήρε και διεθνή διάσταση. Αναφέρεται ως είδηση σε όλα τα διεθνή μέσα. Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Έχουμε άλλα εκεί πέρα τώρα.
23 επιθέσεις δέχθηκαν βάσεις και τοποθεσίες που υπάρχουν αμερικανικά στρατεύματα στο Ιράκ και τη Συρία τις τελευταίες 2 εβδομάδες και τραυματίστηκαν 21 στρατιώτες, οι περισσότεροι ελαφρά. Ένας εργολάβος που δούλευε κάπου εκεί σε κάποια βάση πέθανε από ανακοπή καρδιάς, η οποία προήλθε ένεκα των βομβαρδισμών των εχθρικών από τις ομάδες αντίστασης του Ιράν. Λοιπόν, αυτό δήλωσε λοιπόν ανώτερος αξιωματούχος του Αμερικανικού Υπουργείου Άμυνας. Μεταξύ της 17ης και 26ης Οκτωβρίου, δυνάμεις των ΗΠΑ και του συνασπισμού έγιναν στόχος επιθέσεων 14 φορές στο Ιράκ και άλλες 9 στη Συρία. Προσέξτε, μέχρι τις 26 του μηνός. Σήμερα, χθες νομίζω είχε κι άλλοι, είδα στα Ιρακινά μέσα. Οι επιθέσεις έγιναν με drones ή με ροκέτες, στην πλειονότητά τους απέτυχαν να πλήξουν τους στόχους τους, χάρη στις ισχυρές άμυνές μας, πρόσθεσε ο ίδιος. Αυξάνονται οι επιθέσεις από τις ομάδες οι οποίες έχουν οργανωθεί, έχουν εξοπλιστεί και κατευθύνονται από την Τεχεράνη, όπως είπαμε ο γίγαντας ο Κασίμ Σουλεϊμάνι. Αυτό άλλωστε ότι κατευθύνονται από τους φρουρούς της Επανάστασης δήλωσε και ο Υπουργός Άμυνας Λόιτ Όστιν των ΗΠΑ. Ένα σχέδιο έχει υποβληθεί στο Κογκρέσο για παροχή έκτακτης πρόσθετης βοήθειας στο Ισραήλ 14,3 δισεκατομμυρίων δολαρίων. Αλλά αυτό έχει υποβληθεί χωριστά από άλλα αιτήματα που υπάρχουν από τον κυβέρνηση Biden για να δοθεί στρατιωτική υποστήριξη στην Ουκρανία, την Ταϊβάν, αλλά και για άλλες δαπάνες. Τις ξεχώρισε ο νέος πρόεδρος της Βουλής των Αντιπροσώπων και είπε μόνο 14,5 στο Ισραήλ. Οι Ρεπουμπλικάνοι της Βουλής των Αντιπροσώπων κατέθεσαν χθες Δευτέρα σχέδιο νόμου το οποίο προβλέπει τη χορήγηση βοήθειας 14,3 δισεκατομμυρίων δολαρίων, αλλά ταυτόχρονα προβλέπει και μείωση του προϋπολογισμού της Ομοσπονδιακής Εφοριακής Υπηρεσίας, της ARS. Αυτή η πρόταση προκάλεσε σφοδρή σύγκρουση στους δημοκρατικούς που ελέγχουν τη Γερουσία. Αυτό λοιπόν το διαχώρισαν από τα έκτακτα πακέτα, όπως είπαμε, για Ουκρανία, Ισραήλ και Ταϊβάν. Το Ισραήλ, ο Τζόνσον, ο νέος πρόεδρος της Βουλής, είχε ταχθεί πριν αναλάβει κατά της χορήγησης περαιτέρω βοήθειας στην Ουκρανία. Τώρα λοιπόν τη διαχωρίζει και λέει το Ισραήλ είναι ξεχωριστό ζήτημα, είπε στο Fox News, εκφράζοντας την πρόθεσή του να διαχωρίσουμε τα ζητήματα της χρηματοδότησης του Ισραήλ και της Ουκρανίας. Οι Ρεπουμπλικάνοι της Βουλής δημιουργούν επικίνδυνο προηγούμενο συνδέοντας την προστασία της εθνικής ασφάλειας και την αντίδραση σε φυσικές καταστροφές με περικοπές σε άλλες δαπάνες. Τόνισε σε ανακοίνωσή της η Ρόζα Ντελάουρο, το πιο υψηλό βαθμό στέλεχος των Δημοκρατικών στην Επιτροπή του Σώματος που είναι αρμόδια για τις πιστώσεις. Η εκπρόσωπος του Λευκού Οίκου, Καρίν Ζαν Πιέρ, κατηγόρησε σε ανακοίνωση που δημοσιοποίησε τους Ρεπουμπλικάνους ότι πολιτικοποιούν την εθνική ασφάλεια των ΗΠΑ και πρόσθεσε ότι το σχέδιο νόμου που κατέθεσαν δεν χωράει συζήτηση, δηλαδή είναι απορριπταίο. Για να γίνει νόμος, κάθε κείμενο πρέπει να εγκριθεί από τη Βουλή, τη Γερουσία και μετά να επικυρωθεί από τον Πρόεδρο. Κάτι που μοιάζει απίθανο στη συγκεκριμένη περίπτωση. Λοιπόν, το σχέδιο των Ρεπουμπλικάνων θα εξεταστεί αύριο. Εδώ θα είμαστε, θα δούμε πρώτα ο Θεός. Λοιπόν, η ανακοίνωση της Καρίν Ζαν-Πιέρ έχει και άλλα λόγια, είναι βαριά. Λοιπόν, αυτά για τις Ηνωμένες Πολιτείες. Να πάμε στην Ουκρανία, ναι. Η Βρετανία δεν θα αφήσει τον κόσμο να ξεχάσει την επίγουσα ανάγκη να στηρίξει την Ουκρανία και θα παράσχει περισσότερη στρατιωτική βοήθεια, καθώς και θα ενώσει τους συμμάχους, δήλωσε ο Υπουργός Άμυνας του Ηνωμένου Βασιλείου, Γκραν Σάμπς. Γιατί να κάνει αυτή τη δήλωση? Γιατί ναι, μισό λεπτό.
Λοιπόν, σε λίγο θα περάσουμε στην Ουκρανία. Απλά να πω μια πολύ σημαντική είδηση. Οι ΗΠΑ ανακοίνωσαν ότι θα θέσουν σε παραγωγή και θα παραδώσουν στις ένοπλες δυνάμεις νέα πυρηνική βόμβα 24 φορές μεγαλύτερη από εκείνη της Χιροσίμα. Τώρα, αυτή η βόμβα για να πρέπει πρώτα να εγκριθεί από το Κογκρέσο. Οι Ρεπουμπλικάνοι είναι σίγουρα υπέρ. Η προτινόμενη από την Αμερική νέα πυρηνική βόμβα βαρύτητας Β6313, έτσι ονομάζεται, θα απορρίπτεται από αεροσκάφη, μεταξύ των οποίων και το stealth βομβαρδιστικό Β21 Raider αξίας $692 εκατομμυρίων, το οποίο βρίσκεται υπό ανάπτυξη. Η Β, ανακοίνωση του Πενταγώνου, η Β61-13 θα ενισχύσει την αποτροπή κατά των αντιπάλων και την διασφάλιση των συμμάχων και των εταίρων μας, παρέχοντας στον πρόεδρο πρόσθετες επιλογές έναντι ορισμένων δύσκολων στρατιωτικών στόχων μεγάλης έκπτωσης. Ο βοηθός υπουργός άμυνας για τη διαστημική πολιτική Τζον Πλαμ δεν αναφέρθηκε στην Κίνα ή τη Ρωσία, σημείωσε όμως: η σημερινή ανακοίνωση αντανακλά το μεταβαλλόμενο περιβάλλον ασφάλειας και τις αυξανόμενες απειλές από πιθανούς αντιπάλους. Το όπλο είναι η νεότερη εκδοχή της βόμβας βαρύτητας Β61, η οποία αποτελεί βασικό πυλώνα της αμερικανικής πυρηνικής αποτροπής από τον ψυχρό πόλεμο. Θα έχει μέγιστη ισχύ 360 κιλοτόνων, 24 φορές μεγαλύτερη από την ισχύ των περίπου 15 κιλοτόνων της βόμβας που έπεσε στη Χιροσίμα στις 6 Αυγούστου 1945. Να σημειωθεί ότι η παραγωγή ενός μικρού αριθμού βομβών Β61-13 δεν θα αυξήσει τον συνολικό αριθμό πυρηνικών κεφαλών στο προστάσιο των ΗΠΑ, καθώς άλλα όπλα αντίστοιχα θα αποσυρθούν. Σημειώνεται ότι υπάρχει ακόμα φωνικότερη βόμβα στο προστάσιο των ΗΠΑ, είναι η Β83, η οποία έχει απόδοση 1,2 μεγατόνων, δηλαδή 80 φορές μεγαλύτερη από τη Χιροσίμα. Ο Ομπάμα προσπάθησε να αποσύρει την Β83, αλλά ο Τραμπ σταμάτησε την προσπάθεια και είναι ακόμα στο προστάσιο. Λοιπόν, πάμε τώρα στην Ουκρανία. Λοιπόν, η Ολλανδία μέσα σε 2 εβδομάδες θα παραδώσει τα F-16 που υποσχέθηκε στην Ουκρανία σε μια αεροπορική βάση στη Ρουμανία. Εκεί στην αεροπορική βάση στην Ρουμανία θα προσγειωθούν, θα γίνει πιθανόν και η συντήρησή τους εκεί. Εκεί θα έρθουν οι εκπαιδευμένοι χειριστές από το Τέξας των ΗΠΑ, κάνουν εκεί εκπαίδευση, ήδη κάνουν στα F-16 με εκπαιδευτές Αμερικανούς, θα έρθουν, θα προσπαθήσουν να τα πετάξουν στη Ρουμανία τα δικά τους πλέον αεροσκάφη, πιθανόν πάλι με βοήθεια, μέχρι να γράψουν ώρες και να πάρουν δελτίο καταλληλότητας για να μπορέσουν να τα χρησιμοποιήσουν, μετά να μετασταθμεύσουν τα αεροσκάφη στην Ουκρανία και στη συνέχεια να μπουν στην μάχη εναντίον της ρωσικής πολεμικής αεροπορίας και όχι μόνο. Τώρα, επίσης η Δανία, η Νορβηγία και το Βέλγιο έχουν δεσμευτεί και δήλωσαν και αυτοί ότι θα ακολουθήσουν μετά την Ολλανδία, θα στείλουν και αυτοί. Τώρα, ο Ρούτε. Αναμένω ότι οι πύραυλοι Patriot θα παραδοθούν σύντομα, και οι πύραυλοι Patriot, ώστε να ενισχύσουν τις ένοπλες δυνάμεις της Ουκρανίας τον ερχόμενο χειμώνα. Το ίδιο ισχύει και για τα F-16, είπε ο Ρούτε σε τηλεδιάσκεψη με τον Ζελένσκι. Σύμφωνα με ανάρτησή του στην πλατφόρμα X, τα πρώτα F-16 θα αποσταλούν σε κέντρο εκπαίδευσης στη Ρουμανία εντός των προσεχών 2 εβδομάδων. Όσα συμβαίνουν τώρα στη Γάζα, η τρομοκρατική επίθεση στο Ισραήλ και όσα ακολούθησαν δεν μπορούν και δεν πρόκειται να αποσπάσουν την προσοχή μας από τη ρωσική εισβολή στην Ουκρανία, διαβεβαίωσε ο Ρούτε τον Ζελένσκι. Ο πρόεδρος της Ουκρανίας, Βολοντιμίρ Ζελένσκι, αισθάνεται προδομένος από τους δυτικούς υποστηρικτές του, οι οποίοι του αρνήθηκαν την υποστήριξη και την προσοχή που είχε συνηθίσει, είπαν βοηθοί του στο περιοδικό Time. Θα δίνει τα μηνύματα. Παρά την υπόσχεση του Προέδρου των ΗΠΑ Τζο Μπάιντεν να στηρίξει το Κίεβο,
όσο χρειαστεί. Το Κογκρέσο απέτυχε να συμφωνήσει σε ένα νέο νόμο, αυτόν να πάνε πακέτο όλα στο Ισραήλ και στην Ουκρανία. 10 ημέρες αφού το Ζελένσκι επέστρεψε στο Κίεβο από την Ουάσιγκτον, οι νομοθέτες κατάφεραν να περάσουν το νομοσχέδιο που σας ανέφερα πιο πριν, προς μεγάλη απογοήτευση. Υπήρχε ένα ποσό 6 δισεκατομμυρίων να πάει στην Ουκρανία, το οποίο δεν πηγαίνει. Προς μεγάλη απογοήτευση, η γερμανική Süddeutsche Zeitung, εφημερίδα. Οι εξελίξεις στο Ισραήλ και τη λωρίδα της Γάζας συνεχίζουν να επισχεάζουν την επικαιρότητα στα διεθνή και γερμανικά μέσα μαζικής ενημέρωσης. Έτσι κάπως απαρατήρητη πέρασε μέσα στο Σαββατοκύριακο η Διεθνή Σύνοδο για την Ειρήνη στην Ουκρανία που έγινε στη Μάλτα χωρίς ρωσική εκπροσώπηση. Όπως υπενθυμίζει σε σχόλιο της η γερμανική εφημερίδα, η υπόσχεση των συμμάχων στις 24 Φεβρουαρίου του 2022 «Θα σας στηρίξουμε με ό,τι χρειαστεί όσο χρειαστεί», βαρισίμαντα λόγια. Μετά την επίθεση της Χαμάς στο Ισραήλ, οι άνθρωποι στο Κίεβο αναρωτιούνται αν εκείνες οι διαβεβαιώσεις της 24 Φεβρουαρίου ισχύουν ακόμα και σήμερα. Σύμφωνα με τη γερμανική εφημερίδα, ο πόλεμος χαρακομμάτων στην Ουκρανία είναι η πιο θανατηφόρα εμπόλεμη σύραξη στην Ευρώπη μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Κάνοντας ένα σύντομο απολογισμό των απολειών, εστιάζει επίσης και στα σχέδια της Μόσχας, η οποία θέλει να επενδύσει το 1 τρίτο του κρατικού προϋπολογισμού της Ρωσίας για το 2024 στο στρατό και την κατασκευή νέων εργοστασίων που θα κατασκευάζουν τεθωρακισμένα άρματα, πυράβλους και μη επανδρομένα αεροσκάφη και ντρόουν. Το σχόλιο μεταξύ άλλων παρατηρεί με το βλέμμα στραμμένο στη Μέση Ανατολή. Πλέον υπάρχει πόλεμος και στο Ισραήλ, αποσπώντας την προσοχή από τον πόλεμο στην Ευρώπη. Μια προσοχή η οποία συνήθως συνοδεύεται από χρήματα, όπλα, τεχνική και ιατρική βοήθεια. Στην πραγματικότητα όμως δεν είναι η Μέση Ανατολή, ούτε η μείωση του ενδιαφέροντος για τον αγώνα επιβίωσης των Ουκρανών απέναντι στο Ρώσο κατακτητή που προκαλεί αυξανόμενη αναστάτωση στην Ουκρανία. Είναι η ίδια η μείωση της στήριξης προς την Ουκρανία. Παρατηρείται εδώ και καιρό παρά τις υποσχέσεις που έχει δοθεί. Όπως καταλαβαίνετε, δύσκολα τα πράγματα εκεί. Αυτά με την Ουκρανία. Πάμε γρήγορα στην Τουρκία. Λοιπόν, η Τουρκία, ο Φιντάν, καταρχάς, ξέρετε το πλυντήριο, έτσι, Skip, 29 κατασκευαστές πλυντηρίων, 27 είναι οι Ευρωπαίοι, βάζουν μέσα στο πλυντήριο που λέγεται Ευρωπαϊκή Ένωση και βγαίνει πεντακάθαρος ο Φιντάν. Πήγε ο επικεφαλής αντιπροσωπείας της Ευρωπαϊκής Ένωσης Νικόλαος Μάγερ Λάντρουτ, αλλά και όλοι οι πρεσβευτές των χωρών κρατών της Ευρωπαϊκής Ένωσης συναντήθηκαν με το Φιντάν στην Άγκυρα, τον νομιμοποίησαν, τον ξέπλυναν αυτόν τον δολοφόνο που είναι ολόκληρος βουτυγμένος στο αίμα, στην τρομοκρατία, στην υποστήριξη της τρομοκρατίας, στην παράνομες απαγωγές γκουλενιστών, σε δολοφονίες, σε βασανισμούς. Ο άνθρωπος που είχε πει έχω τα ηχητικά, εγώ τα έχω. Σκεφτείτε, δεν τα έχουν Ευρωπαίοι? Που είπε σε σύσκεψη με τον Νταβούτογλου, λέει τι θέλετε, λέει, να δημιουργήσουμε συνθήκες να εισβάλλουμε στη Συρία? Στέλνω, λέει, τα τζιμάνε τα δικά μου μέσα, πετάνε από τη Συρία μερικές βόμβες στην Τουρκία, εμείς λέμε μας έριξαν τις βόμβες, μπαίνουμε μέσα. Ο προβοκάτορας. Και πηγαίνουν τώρα και τον νομιμοποιούν. Τι να πω, δεν ξέρω τι να πω. Εσείς όπως πάτε θα ξεπλύνετε και το Χανί για καμιά μέρα, αφού ξεπλένετε το Φιντάν, ο οποίος είχε τα μούτρα να μας κατηγορήσει κιόλας στην Ευρώπη. Είπε ότι πρέπει να δίνεται ανθρωπιστική βοήθεια στη Γάζα, δεν ήταν επικριτικός προς το Ισραήλ, θα σας πω γιατί. Ελπίζουμε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση θα προσεγγίσει την Τουρκία με όραμα. Τι όραμα δηλαδή? Άμα είχε όραμα η Ευρώπη θα είχε διαλύσει την Τουρκία και στα εξών συνετέθη και θα αφήσει κατά μέρος τους μικροπολιτικούς υπολογισμούς. Κατηγόρησε την Ευρώπη, καλά σας κάνει, ότι ενώ σε ορισμένες ευρωπαϊκές χώρες λαμβάνονται μέτρα για την απαγόρευση διαδηλώσεων υπέρ της Παλαιστίνης, το να επιτρέπονται επιθέσεις με στόχο το ιερό μας βιβλίο το Κοράνι με το επιχείρημα της ελευθερίας της έκφρασης αποτελεί δύο μέτρα και δύο σταθμά. Σε αυτό έχει δίκιο, εγώ δεν θέλω να δικώ κανέναν. Δηλαδή, ελευθερία έκφρασης να και στο Κοράνι, δεν είναι ελευθερία έκφρασης να κάνεις υπέρ της Παλαιστίνης. Απλά
αυτό γίνεται στις σκανδιναβικές χώρες, όπου εκεί δεν υπάρχει απαγόρευση. Γιατί έγινε προχτές στη Δανία, μπορεί να έχει και 200.000 κόσμο υπέρ της Παλαιστίνης. Άρα πάλι ανατολίτικη πονηριά, να μην πω άλλη λέξη τώρα και σας σέβομαι. Τώρα, όσον αφορά τις σχέσεις Τουρκίας-Ευρωπαϊκής Ένωσης, είπε ότι ο διάλογος και οι μηχανισμοί συνεργασίας με την Ευρώπη πρέπει να γίνουν πιο λειτουργικοί. Δηλαδή, να γονατίσουμε στους νεοοθωμανούς. Ενώ σημείωσε ότι πρέπει να υπάρξει επικαιροποίηση της Τελωνειακής Ένωσης, να βάλουμε θηλιά δηλαδή να πνιγούμε, και απελευθέρωση των θεωρήσεων εισόδων των Τούρκων πολιτών στη ζώνη Σέγγεν, να μπουν 50 εκατομμύρια Τούρκοι στις χώρες μας, θέματα τα οποία, όπως τόνισε, αποτελούν προτεραιότητα της Άγκυρας. Η Τουρκία διαμαρτυρήθηκε στο Ισραήλ γιατί βομβάρδισαν το νοσοκομείο, το αντικαρκινικό νοσοκομείο της τουρκο-παλαιστινιακής φιλίας στην Γάζα. Είδα αρκετά δημοσιεύματα και πολύ επιθετικά. Πάντως, μετά το Μαβί Μαρμαρά είναι αλήθεια ότι οι σχέσεις Τουρκίας-Ισραήλ σε διπλωματικό επίπεδο δέχτηκαν πλήγμα. Δεν είχαν πρέσβεις καταρχάς. Αλλά αυτό το διάστημα, για κρατήστε το, πολλαπλασιάστηκαν οι εμπορικές σχέσεις των δύο χωρών. Τώρα δε που μιλάμε, που βρίζει η Τουρκία το Ισραήλ, αν ήθελε όντως να τιμωρήσει το Ισραήλ και όχι να δημιουργήσει και εντυπώσεις, θα έκλεινε τη βάνα στο Τζεϊχάν. Είναι η απόλυξη του αγωγού πετρελαίου Μπακού Τζεϊχάν. Οι Κούρδοι θύμα αυτού του αγωγού είναι. Έτσι, όταν έγινε ο αγωγός, τότε όλοι έπεσαν πάνω να φάνε τους Κούρδους, να φάνε και τον Άπο. Αυτού του αγωγού θύμα είναι. Εν πάση περιπτώσει, το 40% του πετρελαίου που χρειάζεται το Ισραήλ το παίρνει από αυτόν τον αγωγό. Αν ήθελε η Τουρκία όντως να στραφεί εναντίον το Ισραήλ, έκλεινε τον αγωγό και κατέστρεφε το Ισραήλ, την οικονομία του. Άρα για κρατηθείτε λίγο, γιατί οι δεσμοί της Τουρκίας με το Ισραήλ, της βαθιάς Τουρκίας και του βαθέως Ισραήλ, είναι τόσο ισχυροί που δεν μπορεί να φανταστεί κανείς. Κανείς όμως. Αυτοί οι δεσμοί έκαναν τον Νετανιάχου, φανατικό αντιτούρκο, να έχει προσυμφωνήσει με τους Τούρκους να πάει ο αγωγός φυσικού αερίου στην Τουρκία. Και εμείς να μείνουμε με τα χέρια από πάνω έτσι. Αν δεν γινόταν ο πόλεμος, αυτό θα γινόταν. Και το δήλωσε ο Ερντογάν. Τα ενεργειακά μας σχέδια και συμφωνίες, λέει, με το Ισραήλ, τα βάζω, λέει, στο ράφι. Εντάξει, συμμαζευτείτε, ισορροπία, ισορροπία, ισορροπία. Και να πάμε και στο τελευταίο θέμα, έχω και κάτι άλλο τώρα, πάμε και στο τελευταίο θέμα, επειδή μίλησε για ισορροπία. Ο Υπουργός Εξωτερικών της Κύπρου, ο κύριος Κωνσταντίνος Κόμπος, να πάμε εδώ, ναι. Ο κύριος Κωνσταντίνος Κόμπος επισκέφτηκε τη Ραμάλα, παρακαλώ, αυτή η μικρή χώρα, η Κύπρος, η κατεχόμενη. Συναντήθηκε με τον Υπουργό Εξωτερικών, με τον επικεφαλής των υπηρεσιών πληροφοριών της Παλαιστινιακής Αρχής και με άλλους αξιωματούχους. Από ό,τι διαβάζω, τον υποδέχτηκαν με μεγάλη χαρά, θεώρησαν μεγάλη τιμή που επισκέφτεται ο Υπουργός Εξωτερικών της Κυπριακής Δημοκρατίας την Παλαιστινιακή Αρχή, η οποία έπαιζε με την Τουρκία και με τα κατεχόμενα. Έχουν κάνει και αμαρτίες στο Αφρίν οι Παλαιστίνοι, δεν τα ξεχνάμε αυτά. Εν πάση περιπτώσει, εδώ πολιτική γίνεται, σωστά γίνεται, πιστεύω. Πήγε εκεί και συζήτησε διάφορα θέματα, μεταξύ αυτών οικονομική στήριξη από πλευράς της Κύπρου, της Παλαιστινιακής Αρχής και των Παλαιστινίων, αλλά και τη δημιουργία μόνιμου ανθρωπιστικού θαλάσσιου διαδρόμου από την Κύπρο στη Γάζα. Τώρα δεν ξέρω πώς θα λειτουργήσει. Και είχαμε και τηλέφωνημα, νομίζω, του Χριστοδουλίδη με το Σίση. Η Κύπρος κάνει αυτό που είπαμε εμείς. Δηλαδή, έκανε και αυτή η αποχή όπως εμείς στο ψήφισμα, αλλά σε πρακτικό επίπεδο. Τώρα, για να μην έχουμε ενοχές διάφοροι, θα πρέπει να συνειδητοποιήσουμε ότι στο Ισραήλ δίνουμε περισσότερα από οποιαδήποτε άλλη χώρα στον κόσμο εκτός από τη ΣΥΠΑ. Ούτε οι Άγγλοι δίνουν τόσα. Τι δίνουμε? Τη βάση της Σούδας, ναυτική και αεροπορική, και την Ελευσίνα. Συγγνώμη, το Ισραήλ χωρίς τη βοήθεια των ΗΠΑ θα το είχαν κάνει μια χαψιά όλοι γύρω τους. Γι' αυτό είναι η Αμερική εκεί. Άρα η Ελλάδα συμβάλλει και βοηθάει. Δεν χρειάζεται να ανεβαίνουμε και στα κάγκελα. Δεν χρειάζεται.
Το κάνουμε αυτό, βοηθάμε τις ΗΠΑ να έχουν παρουσία εκεί που είναι δύναμη αποτροπής, κλιμάκωσης του πολέμου και εξάλειψης του σιωνιστικού καθεστώτος, όπως λένε οι Ιρανοί και οι άλλες οργανώσεις που ελέγχονται από αυτήν. Αυτό δεν είναι μια τεράστια συνεισφορά? Η Ελλάδα από εκεί και μετά θα πρέπει να δει και να ακολουθήσει μια πολιτική ισορροπιών. Δεν λέω το δώσαμε αυτό, το κάναμε, συμβάλλουμε, από εκεί και μετά πολιτική ισορροπιών. Και με την Παλαιστινιακή Αρχή και με τον Σίση, με την Αίγυπτο και με την Ανατολική Λιβύη, για να εξυπηρετήσουμε τα εθνικά μας συμφέροντα. Και να κλείσουμε την απόψινή εκπομπή με την Ζουράφα. Ακούστε, η Ζουράφα είναι ένα νησί κοντά εκεί στην Σαμοθράκη. Από εκεί αναβλύζει πετρέλαιο, από ό,τι μου λένε ψαράδες στην περιοχή. Εκεί έτσι αναβλύζει, υπάρχει κοίτασμα. Και είναι την αμφισβητεί βάζουμε εμείς κάποιες σημαδούρες στο ελληνικό λιμενικό εκεί συνέχεια για να δείξουμε ότι είναι ελληνικό. Οι Τούρκοι δεν έχουν τολμήσει να ανεβούν ποτέ Ζουράφα, είναι ένας βράχος, έτσι. Αλλά το γεγονός ότι αμφισβητούν την Ζουράφα είναι αλήθεια. Προχτές λοιπόν με μία νότα, με μία Ναύτεξ, έτσι δεν είναι, ναι, συμπεριέλαβαν στις συντεταγμένες που έδωσαν και τη Ζουράφα. Η Ελλάδα εξέδωσε, τώρα αυτή τη στιγμή επειδή διάβασα τόσες ώρες, δεν ξέρω αν είναι νότα μη Ναύτεξ, εντάξει, δεν έχει σημασία, ό,τι είναι, έκανε το αντίθετο η Ελλάδα και την ακύρωσε. Τι έχει σημασία όμως? Προσέξτε, άλλο να ορίζεις μια περιοχή ότι θα κάνεις αυτήν ασκήσεις και άλλο να την εντάσσεις μέσα στο FIR της Κωνσταντινούπολης, που δεν είναι, και να βάζεις νησί ή βραχονησίδα. Αυτό δείχνει προσπάθεια ιδιοποίησης. Σωστά η Ελλάδα αντέδρασε, θεωρώ όμως ότι έπρεπε να γίνει και διάβημα. Διάβημα δεν πρόκειται να γίνει, δεν ξέρω αν έγινε κρυφό και το κρατάνε κρυφό, να γίνει και διάβημα, αλλά δεν ανεβάζουν τους τόνους, ούτε μας το δείχνουν πολύ, για να μην χαλάσει η σούπα της 7ης Δεκεμβρίου. Αυτή είναι η ιστορία. Επαναλαμβάνω, εγώ απολογούμε, δεν μπόρεσα να διαβάσω τώρα, από εδώ και από εκεί τα πήρα, τι ακριβώς, αν είναι νότα μη Ναύτεξ, αλλά αυτό, η ουσία είναι ότι εμπράκτος, με επίσημες ανακοινώσεις, η Τουρκία προσπαθεί να ιδιοποιηθεί την Ζουράφα, η Ελλάδα το αποκρούει με με έκδοση αντίθετης νότα μη Ναύτεξ, και η υπόθεση τελειώνει εκεί. Πιστεύω όμως ότι σε μία περίοδο που υποτίθεται ότι θα πάμε σε εξομάλυνση, κάτι τέτοιο δεν έπρεπε να γίνει. Αυτό είναι ένα μήνυμα στην Ελλάδα. Κοιτάξτε κύριοι, εμείς θα πάμε στη λεγόμενη εξομάλυνση, αλλά με τους δικούς μας όρους. Θα συνεχίσουμε να διεκδικούμε και από εκεί και μετά να δούμε πώς θα εξομαλύνουμε τις σχέσεις μας με εσάς. Αυτά λοιπόν. Στην αυριανή θα προσπαθήσω να μελετήσω, να βρω χρόνο να μελετήσω. Θα το ξαναδώ, θα ρωτήσω κιόλας και θα επανέλθω στο θέμα της Ζουράφας. Λοιπόν, αυτά, να είστε όλες και όλοι καλά. Καληνύχτα, γεια σας.